θα ανέβει τώρα? Δευτέρα. Πρώτη και κανένα λόγο. Μαλάκι. Πόσες τούμπες έχουμε πάει εδώ, παιδιά? Ναι. Εκεί είναι καλά, από εκεί είναι καλά. Μαλάκα, απίστευτο! Έλα, δώσε μωρή κάβλα, δώσε μωρή κάβλα! Ωρό μου! Έτσι απλά, έτσι. Τα πράγμα φιλαράκι έχουν σύνης αυτά. Καταλάβεις, έχουν τις τροπές στον πάκο. Αυτό θα μείνει από βενζίνα, μαλάκα. Αυτός το κάνεις εδώ. Θα μείνεις βρε μαλάκα από βενζίνα. Αναποσβηνώ. Και νόμιζα ότι ανέβηκα και το κόψα ρε μάλακα εκεί πέρα. Νόμιζα ότι είχα ανέβει. Θέλει να πούμε πολλά ρε. Παιδιά θέλει με το που μπεις, παμ, και δώσ' του. Και πάνω στο τεπόζιτο, και πάνω στο τεπόζιτο. Πάνω στο τεπόζιτο! Τράβουμε ένα βίντεο. Από κάτω που έχει σκοράκι από το σωτρέο, όχι το πατημένο μαλάκα. Τράβουμε ένα βίντεο. Τι άντυπος είναι? Να έρθω. Σε τραβάω, ήδη. Εκεί δεν χρειάζεται να πας πάνω, δεν χρειάζεται. Αφού από εκεί ξεκινάμε. Εντάξει. Δώσ' του λίγο ρε τώρα ρε. Μπροστά, μπροστά, μπροστά! Μπροστά το σώμα σου! Ναι. Ναι, ναι. Ανεβαίνω, πρέπει κάπου να δίνει την πάτα μου μέσα από το κράτα. Έτσι μέσα. Μαλάκα που ξανανέβηκε, ναι, ναι. Down. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Να σου πεις το μεγάλο. Ναι, αλλά το καβάλισες πάλι.